Εγώ δεν ξεκίνησα με βλεφαρόπτωση, εγώ ξεκίνησα με αδυναμία στα μερικά του άκρα. Και ενώ στην αρχή ήταν το τρέμουλο, 3 χρόνια μετά μέχρι να φτάσω στη διάγνωση, είχα εμφανή μυϊκή αδυναμία, σταματούσα πάνω στις σκάλες, δεν μπορούσα να μεταφέρω τα ψώνια του σούπερ μάρκετ, οπότε μιλούσαμε πλέον για μυϊκή αδυναμία. Πέρασα από πάρα πολλές ειδικότητες, πολλοί νευρολόγοι, πολλοί ρευματολόγοι, πολλοί ενδοκρινολόγοι. Με αποκορύφωμα το πολύ γνωστό έχεις άγχος. Είναι άγχος, πάρε αγχολητικά. Δεν ξυπνούσα να πάω στα μαθήματα μου, τα πέταξα στον κάλατσο, είπα μπορώ να καταλάβω ότι κάτι άλλο συμβαίνει στον εαυτό μου, όχι στο σώμα μου και συνέχισα να ψάχνω το τι συμβαίνει. Το 2011 κατάφερα επιτέλους να πάρω τη διάγνωση μου από το Ινστιτούτο Νευρολογίας και Γενετικής. Εκείνη την ώρα ένιωσα μια λύτρωση. Γιατί είχα ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ ψυχολογικά στο ψάξιμο, άκουσα για όγκο στον εγκέφαλο, άκουσα για καταπλάκα σκλήρυνση, άκουσα για αντιφωσφολιπιδικό σύνδρομο που δεν θα με επέτρεπε να κάνω παιδιά. Τα πρώτα συμπτώματα που είχα παρουσιάσει ήταν η διπλοπία και η θολιόραση, όμως στην αρχή θεωρούσα πως δεν ήταν κάτι σημαντικό, εφόσον πίστευα ότι οφειλόταν στο σύνδρομο Brown, έναν σπάνιο και γενετή σύνδρομο στα μάτια, με το οποίο διαγνωστήκα από 2 ετών. Αρχικά είχα παρατηρήσει ότι η διπλοπία και η θολιόραση είχαν αυξηθεί, έτσι επισκέφτηκα τον οφθαλμίατρό μου, ο οποίος με είχε αναφέρει πως όλα ήταν φυσιολογικά. Καθώς όμως περνούσαν οι μέρες, ένιωθα τα μάτια μου ακόμα πιο κουρασμένα και το διάβασμα γινόταν όλο και πιο δύσκολο. Τότε ξεκίνησε και ο μεγάλος δρόμος μέχρι την τελική διάγνωση για την ασθένεια Gravis. Συνολικά επισκέφτηκα 6 γιατρούς, 4 οφθαλμίατρους και 2 νευρολόγους, όπου οι 4 από τους 6 με διαβεβαίωναν ότι όλα ήταν φυσιολογικά. Όταν έφτασα στο τελευταίο μου σταθμό στο Ινστιτούτο Νευρολογίας και μου ανάφεραν την πιθανότητα διάγνωσης μου με μια ασθένεια Gravis, μπορώ να πω πως αρχικά είχα πανικοβληθεί αρκετά γιατί ήταν κάτι εντελώς άγνωστο για εμένα. Όμως είχα και μια ανακούφιση, εφόσον μετά από 6 μήνες, 6 διαφορετικούς γιατρούς, αμέτρητες εξετάσεις και επισκέψεις σε ιατρικά κέντρα, επιτέλους γνώριζα τι ακριβώς είχα και θα μπορούσα να ξεκινήσω την κατάλληλη θεραπεία. Όταν εμφανίστηκε το πρώτο σύμπτωμα και ήταν η πτώση βλεφάρου, αρχικά το πρόσεξα από τις σχολικές μου φωτογραφίες. Το ανάφερα στους γονείς μου πως τα μάτια μου είναι κλειστά στις φωτογραφίες. Απαντούσα, αν δεν είναι τίποτα, Μιχάλη μου, πρέπει να τα κλείσεις κατά λάθος στην ώρα της φωτογράφησης. Και το πίστεψα. Στην 6η τάξη δημοτικού έλεγα στη μαμά μου: Μαμά, πονάω πολύ τα γόνατα μου. Νιώθω αδυναμία, δεν μπορώ να τρέξω και κουράζομαι ακόμη και να περπατώ. Η απάντηση παρηγορική μιας μάνας: Μιχάλη μου, μεγαλώνεις και ψηλώνεις, λογικό είναι να πονάς. Μην ανησυχείς, δεν είναι τίποτα. Εγώ όμως μέσα μου έλεγα: Δεν μπορεί, κάτι μου συμβαίνει. Μετά από 1 χρόνο πήγα σε οφθαλμίατρο στη Λεμεσό, όπου κατά τη διάρκεια της εξέτασης ο οφθαλμίατρος είπε στους γονείς μου: Δεν μου άρεσε το δεξί μάτι του Μιχάλη, είναι σχεδόν κλειστό. Θα σας πρότεινα να τον πάρετε σε έναν νευρολόγο για πιο βαθιά εξέταση. Δεν δικαιολογείται σε έτσι ηλικία αυτή η πτώση βλεφάρου. Πήγαμε στο American Heart στη Δρόχτον Πάολα Νικολαίδου. Ήταν η μοναδική παιδονευρολόγος στην Κύπρο τότε. Με ανάλαβε, αλλά είχε πάντα επικοινωνία με τον δόκτωρο Κλεόπα. Αρχικά, όταν με είδε, μου είπε: Μιχάλη μου, δεν θέλω να πάω κάτι ακόμη. Γι' αυτό, αν αύριο το πρωί το μάτι σου είναι τελείως κλειστό, θέλω να έρθετε αμέσως. Την επόμενη μέρα το μάτι μου ήταν τελείως κλειστό. Εκεί έκανα το πρώτο ηλεκτρομυογράφημα, με αποτέλεσμα να διαγνωστώ με μια ασθένεια, με ένα περίεργο όνομα, την ασθένεια Gravis. Δεν έχουμε πάντα τη συνεργασία των γιατρών. Δυστυχώς κάποιοι αποφεύγουν όταν αποφεύγουν την ευθύνη βασικά, όταν χρειαστεί να βάλει αναισθητικά που ξέρετε την δράση τους όσον αφορά μια ασθένεια. Ένα μεγάλο πρόβλημα που αντιμετώπισα και πολλές φορές αντιμετωπίζω ακόμα είναι η έλλειψη γνώσης για τις σπάνιες παθήσεις από πολλούς επαγγελματίες υγείας. Κάτι που επιφέρει επιπλέον δυσκολίες σε εμάς που έχουμε μια τέτοια πάθηση. Μη είχε τύχει περιστατικό που είχα ένα ατύχημα και κατέληξα στις πρώτες βοήθειες και παρόλο που δεν είχα την πλήρη επικοινωνία με το περιβάλλον, είχα αναφέρει στον ιατρό μου που με είχε εξετάσει ότι έχω μια ασθένεια Gravis
και του είχα δείξει το βραχιονάκι της με την καλέστη που φορώ πάντα. Λόγω των συνθηκών όμως δεν μπορούσα να εξηγήσω τι ακριβώς είναι η μία ασθένεια. Τότε ο γιατρός έδωσε εντολή να μου χορηγήσουν μια συγκεκριμένη φαρμακευτική αγωγή και λίγα λεπτά πριν τη χορήγησή της έφτασε η μητέρα μου αναφέροντας ότι έχω μια ασθένεια και τα συγκεκριμένα είδη φαρμάκων που δεν μπορώ να λάβω. Και ένα από αυτά ήταν και το φάρμακο που ετοιμάζονταν να μου χορηγήσουν. Και όταν του είπα ότι δεν υπάρχει θεραπεία και είναι μόνο συντηρητική, όσο γίνεται, Μιχάλη, ψεύδεσαι, υπάρχει θεραπεία. Να σου βγάλω το θέμα να δω έτσι να περπατάς, να είσαι μια χαρά να έχεις μια ασθένεια. Έλεγα δεν είναι τίποτα. Θα πίνω τα χάπια μου και θα γίνω καλά. Μετά ήρθαν τα πάνω κάτω. Άρχισαν οι αδυναμίες, η κούραση χωρίς να κάνω τίποτα. Άρχισα να πέφτω κάτω, να μην μπορώ να περπατώ. Στο σχολείο, όταν πήγαινα γυμνάσιο, οι συμμαθητές μου και οι συμμαθήτριες μου έλεγαν τι έπαθες, τι έγινε, γιατί δεν σηκώνεσαι, τι έχεις. Εγώ δεν έλεγα τίποτα. Μόνο τους παρακάλεσα να καλέσουν τη μάμα μου γιατί έπρεπε να πάω νοσοκομείο. Εκεί κατάλαβα τι σημαίνει μια ασθένεια γκράβης. Το πρωί μου καλά και τη νύχτα, μερικές φορές ανέβαινα τη σκάλα μπουσουλώντας και δεν μπορούσα να φροντίσω τα μωρά μου. Και ουσιαστικά για πολύ καιρό η ζωή μου ήταν δουλειά, προσπάθεια για ξεκούραση και ανάκτηση δυνάμεων το βράδυ και ξανά δουλειά. Πριν τη διάγνωση μου ασχολούμαι καθημερινά με τον αθλητισμό, τζούτο, στίβο, παλέτο, χορό και άλλα, τα οποία μετά τη διάγνωση μου έπρεπε να σταματήσω εφόσον δεν μπορούσα να ανταποκριθώ κατάλληλα λόγω της αδυναμίας και της γρήγορης κόπωσης των μειών. Μια ακόμα μεγάλη αλλαγή στη ζωή μου ήταν η ένταξη της πολλαπλής καθημερινής φαρμακευτικής, που ακόμα και σήμερα, 8 χρόνια μετά, υπάρχουν περιπτώσεις που μπορεί να ξεχάσω να πάρω κάποιο φάρμακο μου. Οι αλλαγές που προκλήθηκαν στη δική μου καθημερινότητα πολλές φορές επηρεάζαν και επηρεάζουν ακόμα την καθημερινότητα των γύρω μου. Ένα τέτοιο παράδειγμα είναι όταν σπουδάζα στο πανεπιστήμιο και μετά από ώρες μελέτης δεν είχα τη δύναμη να οδηγήσω για να επιστρέψω στο σπίτι μου. Τότε έπρεπε να έρθουν 2 άτομα από την οικογένειά μου, έναν να με πάρει εμένα σπίτι και έναν να πάρει το αυτοκίνητό μου. Άλλο τέτοιο παράδειγμα, σε περίπτωση μεγάλης αδυναμίας, δεν μπορούσα να σηκωθώ από το κρεβάτι. Δεν μπορούσα να ετοιμάσω κάτι να φάω, να πάρω τα φάρμακά μου. Αυτές τις μέρες έπρεπε να μένει κάποιος δικός μου μαζί μου. Περισσότερο θεωρώ ότι με ταλαιπωρεί το κοινωνικό, το οικογενειακό και το επαγγελματικό περιβάλλον. 2 περιστατικά. Η μία συνάδελφος πήρε και με κατάγγειλε σε άτομο της σχολικής εφορίας γιατί έλειπα συχνά, γιατί ήταν μια δύσκολη χρονιά εκείνη η χρονιά. Βέβαια, έλειπα με άλλες ασθενείες που δικαιούμουν από το Υπουργείο Παιδείας, με τα απαραίτητα δικαιολογητικά, αλλά αυτή ήθελε να με καταγγείλει. Έτσι ένιωσε αυτή την ανάγκη, θεωρούσε ότι τους κοροϊδεύα. Πρωτού ξεκινήσω το πανεπιστήμιο, υπήρξαν καθηγητές αλλά και επαγγελματίες υγείας που με συμβούλευσαν να μην σπουδάσω πληροφορική, εφόσον πιθανότατα τα συμπτώματα της μιας ασθένειας θα γίνονταν πιο έντονα. Προφανώς και δεν τους άκουσα, που σήμερα έχω ολοκληρώσει το πτυχίο και το μεταπτυχιακό μου και τώρα εργάζομαι στον τομέα της πληροφορικής. Αλλαγές υπήρξαν και στην αντιμετώπιση από τους γύρω ανθρώπους, εφόσον μετά τη διάγνωση μου με τη μια ασθένεια υπήρξαν άτομα τα οποία απομακρύνθηκαν. Άτομα τα οποία δεν πίστεψαν ότι καθημερινά έχω αυτά τα συμπτώματα. Θεωρούσαν απλά ότι ήταν δικαιολογίες μου. Μια πρόταση που ακούω συχνά, αφού δεν φαίνεται να έχεις κάτι, γιατί διαμαρτύρεσαι, είναι η ιδέα σου. Άλλοι πάλι πίστευαν ότι ήταν κολλητικό και φοβόντουσαν μην το πάθουν και οι ίδιοι. Οι γονείς μου δεν ήθελαν να λέω πουθενά για την πάθησή μου. Εγώ όμως πάντοτε μέχρι σήμερα ενημερώνω τους πάντες. Λάθος τους γονείς να λένε στα παιδιά τους να μην ενημερώνουν. Δεν τρέπομαι για αυτό που έχω. Όταν τους ενημερώσα και πήρα και τα χαρτιά των γιατρών μου και άρχισαν οι παρενέργειες, οι καθηγητές και μερικοί μαθητές και μαθήτριες είπαν ότι κάνω θέατρο για να καλοπιάνω τους καθηγητές μου για βαθμό. Ειδικότερα όταν ήρθε η πρώτη μου εγκυμοσύνη, είχα την πρώτη μου υποτροπή. Ενώ εργαζόμουν σε πολύ γνωστό και με κύρος νηπιαγωγείο.
το οποίο περίμενα περισσότερη κατανόηση. Συγκεκριμένα, όταν χρειάστηκε να λείψω για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, πήρα και ένα email που μου έλεγε να υπογράψω ότι θέλω να παραιτηθώ. Ήταν η χρονιά που πήγα στο σπίτι μου, η χρονιά που θα έρχονταν στον κόσμο το πρώτο μου παιδί, και ξαφνικά έμεινα και χωρίς δουλειά. Μια ελάφρυνση που με δόθηκε από το Υπουργείο Παιδείας όταν κατέθεσα τα χαρτιά μου τα ιατρικά για να φεύγω κάθε Πέμπτη 3 διδακτικές περιόδους και να πηγαίνω στο Ινστιτούτο Νευρολογίας για τη θεραπεία μου. 5 διδακτικές περιόδους. Πέρσι, για κάποιο λόγο, αποφάσισα να φέρω οι 5 να γίνουν 4. Και τη χρονιά που διανύουμε, πάλι κάποιος αυθαίρετα αποφάσισε ότι οι 4 θα γίνουν 3. Και τούτο το πράγμα με δυσκολεύει, γιατί εκτός του ότι δεν μένει ο απαραίτητος χρόνος για να μπορώ να φεύγω για τη θεραπεία, χρησιμοποιούσα το για το break μου, ας πούμε, ανάμεσα στα μαθήματα, γιατί σαν διαγωγός που είμαι, επειδή ακόμα και όταν μιλούμε συνέχεια με ένταση για να μας ακούσουν 25 παιδιά, να φιληθούμε το παραμύθι, να τραγουδήσουμε, χρειάζεται πάρα πολύ αναπνευστική προσπάθεια, εκτός που σωματική για διάφορους άλλους λόγους. Οπότε έφτανα σε σημείο να καταδρέω τη νύχτα στο σπίτι. Επέστρεφα πίσω από άλλη ασθενείας. Έλεγα μου διευθύντρια μου αντέδρασε η τάδε, θέλει να έχεις μια λιγότερη παιδονομία έξω στον ίδιο που στέκεσαι μια ώρα. Διότι δεν δεχόνται το πράγμα, θεωρούν ότι είναι διάκριση. Απορρίφθηκα από θέσεις εργασίας. Υπήρχε περίπτωση που σταμάτησαν τη συνέντευξη μόλις τους είχα αναφέρει ότι έχω μια ασθένεια γκράβης. Καθηγητές στο πανεπιστήμιο με μείωναν και δεν μου έδιναν την κατάλληλη προσοχή λόγω της μυασθένειας. Ακόμα και όταν δεν γνώριζαν καν τι είναι η ασθένεια αυτή. Με ρώτησε γιατί σπουδάζεις. Αφού λες έχεις αυτάνωση πάθηση, κανονικά δεν πρέπει να σπουδάζεις. Μου είπα στο ιατρό συμβούλιο, Μιχάλη, άλλον η ασθένεια, άλλον η αναπηρία. Μάθε να τα ξεχωρίζεις. Πάλι με απορρίψα. Ο σύνδεσμος μας σήμερα αριθμεί 300 μέλη, με καμία αρρωγή από το κράτος.